Μανίκη πρώτος. Να μην πηδήξει. Θεό, μόλις τελείωσε, μόλις. Κάτω Μανίκη, δεν έχουν καίει. Βασίλη, κάτσε. Βασίλη, κάτσε. Βασίλη. Κάτω Μανίκη, πεστή. Να ετοιμάζεται η κατηγορία. Γιώργο, ποστούρα, ποστούρα. Στο τατάμι 1. Ωραία, πάρα πέρα, ανέβα Γιώργο, ανέβα. Δημήτρης Κούρναρης, Γιώργος Σούλης, Γιώργο, κράτα καλή βάση. Κοσμάς Γύρνα το κοιτάξεις, γύρνα το κοιτάξεις, γύρνα. Σκέρε το κεφάλι του. Ανέβα Γιώργο, ανέβα, ωραία, κάω τα κιλά. Πρόσχη την πλατή. Ανέβα, ανέβα τώρα, ανέβα τώρα. Ανέβα όρθιο. Ωραία. Κάω τα κιλά την πλατή. Γιώργο, δεν στη ζώνη. Πάμε Νικήτα! Καθαρό μυαλό! Πες μου μία. Χαλάρωσε, με το μυαλό πάλευε. Σιγά ρε φόρς. Κάτσε πάνω το Μπράβο Γιώργο, ωραία! Κυνήγα, μπράβο! Κυνήγα την πλάτη, κάτω, κυνήγα, κάτω!